Το ζήτησες και το έχεις. Σήμερα σου δείχνω έναν απλό αλλά εντυπωσιακό κότσο για σένα που έχεις κοντά μαλλιά. Πάτα ένα save και φύγαμε. Και κάπως έτσι βγαίνει ένας όμορφος κότσος, ακόμη και σε κοντό μήκος. Αν θες να βλέπεις και άλλες λύσεις που σε γλιτώνουν από ταλαιπωρία, κάνε ένα follow και μην χάσεις τα επόμενα.